Καλώς ήρθατε στο Book Therapy με την Ανδρομάχη Μαντζανίδου, δηλαδή με μένα. Μείνετε συντονισμένοι μαζί μας, γιατί ως γνωστόν, λίγο διάβασμα την ημέρα, την άγνοια κάνει πέρα. Σήμερα, για πρώτη φορά, θα μιλήσουμε για Έλληνα συγγραφέα και μάλιστα Έλληνα συγγραφέα που βρίσκεται εν ζωή και ελληνικό βιβλίο. Το βιβλίο με το οποίο θα ασχοληθούμε είναι το βιβλίο της Κατερίνας από τον Πέτρο Χατζόπουλο ή αλλιώς Αύγουστο Κορτό. Ο Πέτρος Χατζόπουλος είναι συγγραφέας και μεταφραστής. Επέλεξε το ψευδόνυμο Αύγουστος Κορτό επειδή όταν εκδόθηκαν τα πρώτα του βιβλία από τις εκδόσεις Εξάντας, ο ίδιος σπούδαζε ιατρική και επειδή τα βιβλία του ήταν επηρεασμένα από τον Ντεσάντ, καταλαβαίνετε τι εννοώ, όσοι τον έχετε διαβάσει, δεν ήθελε να στοχοποιηθεί και γι' αυτό το λόγο επέλεξε το όνομα Αύγουστος, γιατί ήταν θαυμαστής του Στρίνμπεργκ, και το επώνυμο Κορτό, επειδή διάβαζε γαλλική λογοτεχνία, και το Κορτό ήταν ένα επίθετο το οποίο δεν συναντούνταν συχνά στην γαλλική λογοτεχνία. Ο Αύγουστος Κορτό γεννήθηκε στη Θεσσαλονίκη το 1979 και το βιβλίο της Κατερίνας αποτελεί φόρο τιμής στη μητέρα του ή όπως λέει ο ίδιος, το μνήμα το οποίο δεν απέκτησε ποτέ γιατί κατέληξε στο χωνευτήριο. Το βιβλίο γράφτηκε το 2013 και ο Κορτό ισχυρίζεται ότι κατάφερε να ολοκληρώσει τη συγγραφή του βιβλίου μέσα σε 2 εβδομάδες και όπως λέει ο ίδιος, πέρασε σαν αναστενάρης πάνω από αναμένα κάρβουνα γράφοντας το βιβλίο αυτό. Έχοντας γράψει το βιβλίο αυτό, ο Κορτό αγαπήθηκε από πολλούς ανθρώπους, οι οποίοι συμπάσχουν μαζί του, μπορεί να έχουν παρόμοια βιώματα. Αγαπήθηκε κυρίως γιατί είχε το ψυχικό σθένος να βγει και να μιλήσει για πράγματα τα οποία όλοι μας πουλώνουμε, παρόλο που μπορεί να τα έχουμε πολύ κοντά μας, και λιδωρήθηκε από άλλους ανθρώπους, οι οποίοι θεώρησαν ότι κανιβαλίζει πάνω από το πτώμα της νεκρής του μάνας. Η αφήγηση ξεκινά στις 27 Δεκεμβρίου του 2002, 5 μέρες πριν από τα 24 γενέθλια του συγγραφέα και η μέρα αυτοκτονίας της Κατερίνας. Αφηγήτρια είναι η Κατερίνα Χωριανού, η μητέρα του Κορτό, το πτώμα δηλαδή. Έχουμε ως αφηγήτρια το πτώμα. Η αφήγηση ξεκινά εκείνη την ημέρα, αλλά ο Κορτό κάνει αναδρομή και μιλάει για την ιστορία της οικογένειάς του. Ξεκινάει από το βάφτισμα της Εβραίας προγιαγιάς Σάρα Σεκατίνας στις αρχές του 20ου αιώνα. Έχουμε έπειτα τη γέννηση παππούδων, γιαγιάδων και των υπόλοιπων ηρώων που είναι συγγενείς του Κορτό. Στο φόντο της αφήγησης βρίσκεται η Θεσσαλονίκη, οι βόλτες στην Περαία και τον Παξέτσι-Φλίκη, ιδιωτικά οδεία, ιδιωτικά σχολεία, το Ανατόλια, κρέπες στην Αβαρίνου, χασίς, ηρεμιστικά, ο εμφύλιος πόλεμος, οι 2 παγκόσμιοι, ο ριζοσπάστης, ο θάνατος της Βουγιουκλάκη, ο θάνατος του Χατζηδάκη, η Άννα Μπελή του Πόεμ, η αυτοκτονία της Βιρτζίνια Γούλφ, εισαγόμενα καλλιτικά, μία παραδουλεύτρα, αποβολές από το σχολείο, η Χούντα, το Πολυτεχνείο, ο αλκοολισμός, το χασίς και τα ηρεμιστικά, ψυχοφάρμακα, ψυχίατροι, το νοσοκομείο Παναγία, το νοσοκομείο Παπα-Νικολάου και το νοσοκομείο Παπαγεωργίου, η μετάβαση από τη δραχμή στο ευρώ, ομοφυλόφιλοι και ετερόφιλοι έρωτες. Είναι το διαγενειακό τραύμα, η δυσλειτουργία της ελληνικής οικογένειας, το στίγμα της ψυχικής ασθένειας, η ντροπή που είναι σύμφυτη με την ψυχική νόσο και όπως λέει ο Κορτό, ουσιαστικά το βιβλίο αποτελεί ένα coming out της ψυχικής νόσου. Επειδή κάποιοι χαρακτήρες βρίσκονταν εν ζωή όταν γράφτηκε το βιβλίο και οι περιγραφές τους δεν είναι καθόλου κολακευτικές, ο Κορτό, ουσιαστικά η αφηγήτρια Κατερίνα, προειδοποιεί τους αναγνώστες πως θα ακουστεί ότι ό,τι έχει γραφτεί στο βιβλίο είναι κακοήθειες και ψέματα, αλλά ό,τι έχει γραφτεί είναι η αλήθεια, η δική της αλήθεια όμως. Η αλήθεια, όπως λέει, ενός άρρωστου μυαλού. Η μητέρα του Κορτό αντιλήφθηκε από πολύ νωρίς ότι κάτι δεν πάει καλά μαζί της και όταν εξιστόρισε τις θλιβερές και μαύρες σκέψεις της στη μητέρα της, αυτή της είπε να μην τολμήσει να πει πουθενά αυτά που σκέφτεται.
Έτσι, ουσιαστικά η Κατερίνα δεν ζήτησε βοήθεια και δεν πήρε ποτέ τη βοήθεια που της άξιζε. Συνεπώς, δεν κατέφυγε ποτέ σε θεραπεία. Ο όρος που χρησιμοποιούνταν εκείνη την εποχή για την νόσο ήταν μανιοκατάθλιψη. Πλέον χρησιμοποιείται ο όρος διπολική διαταραχή. Η διπολική διαταραχή χαρακτηρίζεται από επεισόδια μανίας κατά τη διάρκεια των οποίων το άτομο μπορεί να είναι ιδιαίτερα χαρούμενο, να κοιμάται ελάχιστα, να είναι υπερδραστήριο, να νιώθει παντοδυναμία, ίσως και έπαρση, να είναι ευερέθιστο και να κάνει ρυψοκίνδυνα πράγματα. Η διάρκεια αυτών των επεισοδίων μπορεί να είναι από λίγες μέρες μέχρι και μήνες. Κατά τα επεισόδια κατάθλιψης, το άτομο νιώθει ανιδονία, δυσκολεύεται να συγκεντρωθεί, να θυμηθεί ή να λάβει αποφάσεις, γίνεται νοχελικό, έχει μειωμένη διάθεση για σεξ, δεν παίρνει ευχαρίστηση από πουθενά, νιώθει δηλαδή ανιδονία, μπορεί να βιώνει κρίσεις πανικού, μπορεί να αισθάνεται ότι βρίσκεται σε μία αόρατη φυλακή από την οποία δεν μπορεί να αντιδράσει και μπορεί να νιώθει ότι σηκώνει όλο το βάρος του κόσμου στις πλάτες του. Έτσι και η Κατερίνα είχε μεταπτώσεις διάθεσης εξαιτίας της διπολικής διαταραχής. Όταν ήταν στα πάνω της, ήταν υπερδραστήρια, μπορεί να έκανε 2 και 3 φαγητά την ημέρα, όπως λέει και ο Κορτό, μπορεί να πήγαινε στο γυμναστήριο, μπορεί να ήταν χαρούμενη ή να έμοιαζε χαρούμενη. Αλλά όταν ήταν στα κάτω της, σταματούσε τα χάπια με τα οποία μπουκωνόταν κατά τα διαστήματα που είχε κατάθλιψη και έτσι δημιουργούνταν ένας φαύλος κύκλος, από τον οποίο δεν μπορούσε να ξεφύγει ποτέ. Η διπολική διαταραχή αποτελεί μια σοβαρή πάθηση, καθώς ο κίνδυνος αυτοκτονίας είναι 20 φορές μεγαλύτερος από ό,τι στα άτομα τα οποία δεν πάσχουν από διπολική διαταραχή. Περίπου το 1 τρίτο των ασθενών με διπολική διαταραχή έχει επιχειρήσει να αυτοκτονήσει τουλάχιστον μία φορά στη ζωή του. Αυτό που αξίζει να αναφερθεί είναι ότι τα άτομα με διπολική διαταραχή είναι επικίνδυνα, αλλά είναι επικίνδυνα για τον εαυτό τους. Όχι επικίνδυνα για άλλα άτομα. Δεν μπορούν να βλάψουν άλλα άτομα. Στην πραγματικότητα μπορεί να βλάπτουν άλλα άτομα, τους κοντινούς τους ανθρώπους, αλλά αυτό γίνεται έμεσα και χωρίς πρόθεση. Συνήθως τα παιδιά των ατόμων με διπολική διαταραχή μπορεί να παραπονιούνται γιατί βιώνουν φυσικά έλλειμμα αγάπης και φροντίδας, όπως επίσης και οι σύζυγοι σύντροφοι των ατόμων με διπολική διαταραχή μπορεί να βιώνουν την έλλειψη της εγκύτητας και της τρυφερότητας. Σύμφωνα με έρευνα του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, τα άτομα με διπολική διαταραχή χάνουν ετησίως 17 ημέρες εργασίας ή 17 ημέρες από τις δραστηριότητές τους και περίπου 46 εκατομμύρια άνθρωποι στον πλανήτη πάσχουν από διπολική διαταραχή. Από αυτούς, περίπου το 52% είναι γυναίκες και το 48% άντρες. Υπολογίζεται ότι 1 στους 100 Ευρωπαίους έχει διαγνωστεί με διπολική διαταραχή. Υπάρχουν βέβαια πολύ περισσότεροι, φαντάζομαι, οι οποίοι είναι αδιάγνωστοι. Το βιβλίο είναι γλυκόπικρο. Όταν ξεκινάς την ανάγνωση, νομίζεις ότι κοιτάζεις μέσα από την κλειδαρότρυπα το τι συμβαίνει στην οικογένεια του Κορτό. Στην πραγματικότητα όμως δεν είναι έτσι τα πράγματα. Ο Κορτό δεν σε αφήνει να κοιτάξεις μέσα από την κλειδαρότρυπα. Ο Κορτό ανοίγει διάπλατα πόρτες και παράθυρα και σου λέει κοίτα και εδώ και εκεί και εδώ. Α, μήπως σου ξέφυγε και αυτό. Οπότε δεν μιλάμε για κλειδαρότρυπα σε καμία περίπτωση. Η Shirley Jackson έλεγε ότι το πρώτο βιβλίο που γράφεις είναι το βιβλίο που αφορά τα βιώματα που έχουν να κάνουν με την οικογένειά σου. Είναι το βιβλίο που πάντα είχες μέσα σου. Αφού γράψεις αυτό το βιβλίο και ξεμπερδέψεις με αυτό, τότε είσαι έτοιμος να γράψεις οποιοδήποτε βιβλίο επιθυμείς. Για τον Κορτό βέβαια, το βιβλίο της Κατερίνας δεν ήταν το πρώτο του βιβλίο και έχουν ακολουθήσει και άλλα βιβλία τα οποία αφορούν στην οικογένειά του. Παρ' όλα αυτά, είναι πολύ γραφότατος. Ο Κορτό λέει πως τα βιβλία μερικές φορές κρύβουν πληγές. Θα σας διαβάσω ένα απόσπασμα και φιλική συμβουλή. Κρατήστε χαρτομάτιλα κοντά όσοι αναγνωρίζετε κάποιο γονεϊκό μοντέλο σαν αυτό που θα δούμε στην οικογένειά σας.
Εγκλήματα κατοίκων. Όταν 4 αδέλφια καταλήγουν στα 40 τους να ζουν και τα 4 με ψυχοφάρμακα, κάτι πολύ κακό έχει συμβεί στα παιδικά τους χρόνια. Γιατροί προσπάθησαν να εξηγήσουν, να επουλώσουν, ενίοτε δε και να κουκουλώσουν. Σύζυγοι στοργικοί και εξουθενωμένοι πάσχησαν να γιατρέψουν με έρωτα, αφοσίωση, απειλές και εύλογη αγανάκτηση. Παιδιά τραυματίστηκαν βαδίζοντας στο ψυχικό ναρκοπαίδιο ανθρώπων που ήταν ακατάλληλοι για γονείς. Ακόμα προσπαθώ μέσα από τούτη τη γραφή να καταλάβω, να μπω μέσα στη ψυχή των υπετίων, που δεν είναι άλλοι από αυτούς που μας ανέθρεψαν. Οι γονείς μου λοιπόν. Ο πατέρας μου, ένας άντρας, μάλλον τραχιάς ιδιοσυγκρασίας, επιρρεπής σε σκληρότητες και ηρωνίες, απέναντι σε όσους θεωρεί κατώτερους ή υποτελείς του, βαθύτατα συμπλεγματικός και οξύθυμος, όταν στα 78 του θα δείξει για πρώτη φορά το γλυκό του πρόσωπο απέναντι στο νεογέννητο γιο μου, όλη η φαμίλια θα μείνει με ανοιχτό το στόμα. Ακόμη κι εγώ θα σκεφτώ πρώτα τη μαλάκινση και μετά την αγάπη. Απέναντι στα δικά του παιδιά, καμία γλύκα. Ανταγωνιστικός με τα αγόρια, κράκος με τα κορίτσια. Η μάνα μου, μια γυναίκα που έχει περάσει κακουχίες και ταπεινώσεις, που έχει ζήσει και γεράσει χωρίς να γνωρίσει τη χαρά του έρωτα, που πασχίζει σαν ηρωίδα κακού μυθιστορήματος για γυναίκες να γεμίσει το μέσα της κενό με ένα σωρό υπερτιμημένες μαλακίες που τις μουσχοπουλάνε οι αντικέρ και οι διακοσμητές της Σαλονίκης. Το βιβλίο μεταφράστηκε το 2021 από την Κλέρη Παπαμιχαήλ στα αγγλικά και έχει ανέβει πολλές φορές στο θεατρικό σανίδι. Επιφυλάσσομαι να το δω γιατί δεν το έχω δει ακόμη. Εμένα προσωπικά αυτό το βιβλίο μου θύμισε το τρίτο στεφάνι του Ταχτσή. Δυστυχώς αυτή τη φορά δεν σας είχα ευχάριστο βιβλίο, αλλά θεωρώ ότι αξίζει μια ανάγνωση. Αυτά είχα να πω για τον Αύγουστο Κορτό, για τη διπολική διαταραχή, για το βιβλίο της Κατερίνας και για την ηρωίδα μας, την Κατερίνα. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like και εγγραφή. Εάν δεν σας άρεσε, μην κάνετε τίποτα. Ως την επόμενη φορά, να προσέχετε τον εαυτό σας, την ψυχική σας υγεία και καλές αναγνώσεις. Αντίο.